Δύο πράγματα και θα θέσω αυτό που ήθελα να κάνω με αυτή την εισήγηση εδώ. Να βάλω δύο ερωτήματα και να προτείνω δύο απαντήσεις από τη μεριά μου και οι άνθρωποι να σκεφτούν σε περίσκεψη, σε μετάσκεψη, σε αναστοχασμό, ό,τι θέλετε, λοιπόν, και να δώσουν τις δικές τους ερμηνείες. Η Οδύσσεια της επιστήμης επελέγει από τον αγαπητότατο Αλέξανδρο, αυτόν τον ταλαντούχο Έλληνα, που με πολύ συγκίνηση θέλω να τον ευχαριστήσω για την ιδέα και τους συνεργάτες του, γιατί αυτό είναι μία ελπίδα σε τούτη τη χώρα, ιδιαίτερα σήμερα, αυτή η ημερίδα. Λοιπόν, επελέγει διότι πραγματικά η επιστήμη πέρασε μία πάρα πολύ επώδυνη Οδύσσεια και την ξαναπερνάει. Την επιστήμη τη δημιούργησαν οι Έλληνες. Άκουσα τους συναδέλφους να το τεκμηριώνουν. Εγώ θα προσθέσω, επειδή είχαν τη δυνατότητα αυτή οι φίλοι, γιατί περί φυλής πρόκειται, να αμφισβητεί, της λέγαν λοιπόν ότι αυτός εκεί είναι ένας θεός που μπορεί και να σου κάνει και κακό. Και αν δεν είναι, έλεγε ο Έλληνας, τι λέτε καλέ, κάτσε να δούμε τι είναι. Είχαν λοιπόν μία αγιοσύνη, την Αγία Αμφισβήτηση. Και επειδή αμφισβητώ δεν σημαίνει απορρίπτω, ούτε καταρρίπτω, αλλά αμφιβαίνω. Εδώ είναι μια αυτή, πατάω και από εδώ και από εκεί, και επειδή πρέπει να δώσω απάντηση, γιατί τα πράγματα είναι και η καθημερινότητά μου, πρέπει να ερευνήσω τι πράγματι υπάρχει. Αυτή ήταν η αρχή. Βοηθήθηκαν και από μια καταπληκτική γλώσσα που δεν ανήκω σε αυτούς που νομίζω ότι εξελίχθηκε επί της γης και δεν με ενδιαφέρει πώς θα με χαρακτηρίσουν, ποσός με ενδιαφέρει. Εξάλλου το υπερσύστημα γνωρίζει. Απλώς εμείς δεν γνωρίζουμε. Το πόπολο, το κάτω. Γιατί δεν θέλουν. Είχαν λοιπόν και μια γλώσσα που τους βοήθησε με τις έννοιες τις ειδικές που έχει. Αν πιστεύετε ότι εξελίσσεται η ελληνική γλώσσα, όταν λέω ελληνική εννοώ την αρχαία, όχι τα βαρβαρικά που μιλάμε εμείς. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι καταραίει, δεν μπορεί να εξελιχθεί. Καταραίει αν την... Λοιπόν, βάλτε το καλά στο μυαλό αυτό. Το επόμενο ήταν ότι κάποια στιγμή οι Ρωμαίοι έδειξαν μια ανοχή και στην επιστήμη και σε οτιδήποτε, εξάλλου δεν τους ένοιαζε και πάρα πολύ αυτό, κατακτήσεις θέλανε. Και έπειτα ήρθε ο Ιουδαιοχριστιανισμός. Και γένετο σκότος. Αμαρτία που πεθάνει. Τι πάει να πει μεσαίων. Θα σας το πω με ένα παράδειγμα που το βίωσα, γιατί αυτά διατηρούνται όταν έχεις έναν πολύ θρησκόληπτο ιερέα, ξέρω εγώ, σε κάποιο χωριό. Το είδα σε χωριό στην Ήπειρο. Είχε η κόρη πρόβλημα να γεννήσει. Είπαν όλοι, εκεί υπάρχουν τα βότανα που, όπως αποδείχθηκε μετά, από αυτά γίνονται και τα οκιτόκια, και εμένα η μάνα μου, είπε η γιαγιά, μ' αυτά γέννησε. Και είπε η άλλη γιαγιά, να μας δει κανένα να πει στον παπά ότι είμαστε
και απαθνούς. Δεν μου λες, λέω, ποιοι είναι οι απ' αυτοί. Επειδή είμαι από αυτούς που έχουν τα παλιά, έχουμε πολλούς εδώ τώρα. Και μετά πληροφορήθηκα ότι η περιοχή αυτή εκχριστιανίστηκε όταν ήρθε ο Όθωνας στην Ελλάδα δια της βίας. Άρα διατηρείται. Βλέπετε λοιπόν, αυτό σημαίνει μεσαίων. Να έχεις τη δυνατότητα να ανακουφίσεις τον άνθρωπο και να τον βοηθήσεις και να τον βοηθήσεις να γεννήσει με ασφάλεια ένα παιδί, και όχι το παιδί ή τη μάνα όπως κάνανε οι χριστιανοί, και να μην το κάνεις γιατί μπορεί να θεωρηθείς αυτό που θεωρηθήκανε τότε. Τα έχω εδώ, μπορώ να σας πω βιβλιογραφία, μπορείτε να τα βρείτε. Μάγισσα, Μισαρός, οι κυρίες Πόρνες και οι κύριοι Κατωτικοί, δηλαδή Παρακατιανοί. Δεν θα σας κουράσω, δεν θα σας πω για λεβέντες ιερωμένους όπως ο Θεόφιλος Καΐρης και Σία που τα πέταξαν και τους αφόρησαν και μέχρι σήμερα είναι απαγορευμένα τα βιβλία τους. Δεν θα σας πω για αυτή την Οδύσσεια, την ξέρετε. Εγώ θέλω να βάλω 3 ερωτήματα. Γιατί ο Ιουδαιοχριστιανισμός και το Ιουδαιοϊσλάμ που βασίζονται, απορρέουν και παράγονται από τη βίβλο, γιατί εδίωξαν και συνεχίζουν να διώκουν την επιστήμη, την τέχνη και τη φιλοσοφία. Και όσοι από εμάς καθόμαστε και λέμε πω οι κακοί Ταλιμπάν βεβαίως και είναι καθάρματα, τσακίζουν την τέχνη 3.000 χρόνων, ξεχνάνε ότι είχαν καταπληκτικούς δασκάλους, μόνο που αυτή τη γνώση μας την στέρισαν. Είχαν καταπληκτικούς δασκάλους. Κοιτάξτε τα ερείπια, απαριθμίστε τα εξαφανισθέντα, απαριθμίστε τα συλληθέντα που κοσμούν, μουσεία ή ιδιωτικές συλλογές και μέγαρα ισχυρών, είτε που είχαν φτιάξει εθνών, που είχαν αυτοκρατορίες ή ισχυρών παραγόντων οικονομικών του πλανήτη. Το ερώτημα όμως για μένα παραμένει, γιατί? Προτείνω μια απάντηση. Διδάσκουμε και στην επιστημολογία του φοιτητάς μας ότι με την επιστήμη, την τέχνη και τη φιλοσοφία προσπαθούμε να προσεγγίσουμε την αλήθεια, αυτό που λέμε δηλαδή του όντως, δηλαδή να βρούμε την αλήθεια στα πράγματα, στα φαινόμενα, στις καταστάσεις, οτιδήποτε. Είναι και η τέχνη που μας βοηθάει σε αυτό, και η επιστήμη και η φιλοσοφία. Άρα λοιπόν, αν πάρουμε και την άλλη ανακάλυψη των Ελλήνων, ότι είναι ταυτότητα το αληθές και το δίκαιο ως έννοιες, αντιλαμβάνεστε ότι με αυτά τα 3 προσπαθούμε να προσεγγίσουμε την αλήθεια και τη δικαιοσύνη. Δηλαδή, ότι μας διασφαλίζει. Άρα λοιπόν, αυτοί δεν θέλαν ούτε την αλήθεια, ούτε τη δικαιοσύνη. Δεν έχει σημασία αν λένε
ότι πρέπει να γίνουμε δίκαιοι, να μάθουμε. Εσείς ξέρετε πλέον τώρα ότι εδώ καθημερινά άλλα λέμε και άλλα κάνουμε και μετονομάζουμε τα πράγματα, τα βαφτίζουμε αλλιώς. Ας πούμε, αν φας ψάρι όταν είναι η νηστεία, είσαι καταδικασμένος, είσαι κακός χριστιανός. Αν το πεις όμως, μετονομάσεις σε ηχθήν, δεν έχεις τίποτα. Αυτά. Λοιπόν, άρα αυτό το κάνανε γιατί δεν θέλαν ούτε την αλήθεια, ούτε τη δικαιοσύνη. Και γιατί έπρεπε να στηρίξουν αυτοκρατορίες, έπρεπε να στηρίξουν το τσάκισμα του πολιτεύματος που λέγεται άμεση δημοκρατία και να δομήσουν μια πολιτιακή συνθήκη που βασίζεται στην εκμετάλλευση ανθρώπου και φύσης στην ληστρική, και αυτό θα μπορούσαν να το κάνουν μόνο με ένα ωραίο παραμυθάκι. Και τα παραμυθάκια μπορεί να είναι αναγκαία να μου πει κάποιος, μπορεί να είναι χρήσιμα να μου πει κάποιος άλλος, μπορεί να μου πει κάποιος άλλος ότι μας γουστάρουνε, όλα αυτά να τα δεχτώ. Δεχτείτε όμως ότι δεν πάβουν να είναι παραμυθάκια. Ένα άλλο ερώτημα, το δεύτερο, είναι γιατί τα βάλαν και συνεχίζουν να τα βάζουν με τους Έλληνες. Γιατί? Είμαστε η μόνη χώρα που τις τσάκισαν τη γλώσσα, είμαστε η μόνη χώρα που όλα τα πράγματα ανατρέπονται εδώ και που είμαστε υπό εξόντωση στην κυριολεξία. Και όποιος δεν το καταλαβαίνει αυτό, πώς έλεγε ο Σαββόπουλος, δεν ξέρει πού πατάει και πού πηγαίνει. Λοιπόν, γιατί οι Έλληνες πρώτοι και τελεσίδικα γνώριζαν και το πέρασαν και στον εθνοφιλετικό του στερεότυπο αυτό, ότι είναι πες γέας ημί και ουρανού αστερόεντος. Αυτάρ σημαίνει γι' αυτό το λόγο, γιατί που λέει αυτάρ, λέει στην Οδύσσια, αυτάρ ο Απόλλωνας, τίσιν σε αυτούς, αφίλετο νόστιμον ήμαρ, την γλυκιά επάνωδο. Αυτάρ, γιατί του φάγανε τα βόδια. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν αυτός, άρα αυτάρ δεν σημαίνει αυτό που βλέπετε στις μεταφράσεις και είναι άλλο πράγμα να πω και άλλο πράγμα να πω γι' αυτό το λόγο, επειδή είμαι παιδί της γέας και του ουρανού του αστερόεντος, είναι άλλο πράγμα να πω γι' αυτό το λόγο και το γένος μου είναι ουράνιον. Και για να μας αποτελειώσει, σε ένα επίγραμμα συνεχίζει, γιατί αυτά έρχονται από τους ερφικούς, αλλά σε ένα επίγραμμα λέει τοδ, είστε γνωρίζετε και εμείς. Με ύψιλον. Επιπλέον οι Έλληνες, παρά την καταστροφή, έχει γίνει διδακτορική διατριβή και διερεύνηση στη Γερμανία, αν θυμάμαι καλά στην Χαϊδελβέργη, με τη μέθοδο του Φυσιοδίφη, υπελογίστη ότι μας έχει απομείνει μόνον το 11 χιλιοστών της ελληνικής γραμματολογίας. Και ο εξαίρετος συνάδελφος που έχω την τιμή να νιώθω ότι είναι φίλος μου, μου έλεγε ότι και με αυτό το 11 χιλιοστών, Μαρία, είμαστε μπροστά και τεχνολογικά από την εποχή μας. Απλώς δεν είναι για τους
για τις μάζες αυτό, γιατί θα καταρρεύσουν τα συστήματα που στηρίζουν αυτόν τον κόσμο της παγκοσμιοποίησης. Σήμερα ξαναβάλλονται οι Έλληνες, αλλά σήμερα έχουμε παγκοσμιοποίηση και σήμερα πάλι η γνώση μη σας εξαπατά το ότι μπορούμε να έχουμε όλη αυτή την παραγωγή μέσα σε 3 αιώνες. Απαγορεύθηκε η γνώση, η φιλοσοφία, η επιστήμη και οι Έλληνες, ο ελληνισμός και η Ελλάδα και η ελληνική γλώσσα και τα πάντα με φρικτά βασανιστήρια και το θέατρο και τα εικαστικά και όλα. Προσέξτε, και αυτό κράτησε μέχρι το 17ο αιώνα μετά Χριστόν. Τότε αρχίσαμε δειλά-δειλά να ξαναερευνούμε και να μπαίνουμε στην επιστήμη. Γιατί αν σκεφτείτε πότε θα ανεβάζανε το Γαλιλαίο στην Πειρά και πότε κάνει Σαββανάρουλα, θα δείτε αν ήταν 17ο αιώνας ή όχι. Και τώρα είμαστε στις αρχές του 21ου. Δηλαδή, καταλαβαίνετε. Όλα τα επιτεύγματα όμως είναι μακριά από τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μέσα αυτοί να τους μετατρέπουν σε μάζα και έχουν τον τρόπο να τους απασχολούν έτσι ώστε να μην μπορούν να σκεφτούν και να νιώσουν άνθρωποι, δηλαδή να είναι υψηπετής, αυτό που λέει ο Ελίτης στο Άξιον Εστί, να τραβάς του βάθους όλο ένα, δηλαδή να ερευνάς και ταυτόχρονα να ατενίζεις και τον ευρύτατο ουρανό από πάνω σου και να μπαίνεις στην επίγνωση ενός κόσμου, ενός στολιδιού που μπορεί να είναι μικρός και να είναι και μέγας, εξαρτάται τι πιστεύει για αυτόν και για τους άλλους. Γι' αυτό όταν ο συνάδελφος πριν, όχι ο κύριος Μουσάς, είπε υπάρχουν και χριστιανοί φιλόσοφοι, η προσωπική μου εκτίμηση, και διώκομαι και έχω υποστεί και αρκετά, δεν με νοιάζει όμως, οι επιλογές μου πληρώνονται πτώπου από μένα, το τίμημα είναι γνωστό. Δεν μπορείς να είσαι χριστιανός και επιστήμονας, όπως δεν μπορείς να είσαι χριστιανός, καλός χριστιανός και φιλόσοφος. Γιατί σου απαγορεύεται η διερεύνηση. Δεν μπορεί να έχεις εξ αποκαλύψεως αλήθεια και από την άλλη μεριά να ερευνάς την αλήθεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Τζανή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άλλη μια μεγάλη. Ερωτήσεις για την κυρία Τζάνη. Θέλετε μικρόφωνο? Ακούγομαι. Καταρχήν εγώ έχω ταξιδέψει πάρα πολύ. Έχω μπει σε όλες τις θρησκείες εκκλησίες και ξέρω πλήρως ότι δεν υπάρχει χριστιανισμός ή Ιουδαϊσμός ή Ισλάμ, μία θρησκεία είναι. Εκείνο που απορώ είναι το εξής. Πώς γίνεται όλη αυτή η ανθρωπότητα να αποβλακώνεται και σήμερα στη διαπάλη παγκόσμια του ελληνικού πνεύματος ή του χριστιανισμού, και όταν λέμε χριστιανισμός με γιώτα, και έχει μεγάλη σημασία γιατί είναι με γιώτα, πώς γίνεται να επικυριαρχεί το τόσο αυτό καταφανέστατο μεγάλο ψέμα. Πώς γίνεται. Έχω ταξιδέψει από βορρά στη δύση και ανατολή σε νότο και βλέπεις να διασταυρώνεται ο ελληνικός πολιτισμός με τον Ιουδαϊσμό και πάντα και παντού ο Ιουδαϊσμός να έχει την πλειοψηφία. Τι άραγε φταίει?
τι συμβαίνει και ο άνθρωπος δεν μπορεί να απαγκλωβιστεί από το ψέμα και ασπάζεται την αλήθεια. Ρώτησα κάποιον... Ερώτηση, ναι. Σας παρακαλούμε πάρα πολύ. Η ερώτηση μου είναι αυτή. Είμαστε από τις 8 το πρωί εδώ. Ναι, η ερώτηση μου είναι αυτή. Ναι, η ερώτηση μου είναι αυτή, αυτό να τη ρωτήσω. Πώς επικυριαρχεί ένα καταφανέστατο ψέμα και όλοι οι λαοί είναι υπόδουλοι στο ψέμα. Ευχαριστώ. Κοιτάξτε, νομίζω ότι ήδη απάντησα, αλλά να ξαναπώ ότι ουσιαστικά είναι μία παρέμβαση στον ψυχισμό, δηλαδή στο μυαλό του ανθρώπου, ξεκινάει παιδιόθεν, θα χρησιμοποιήσω ψυχολογικούς όρους, γιατί αυτό κάνουν, τον φόβο του φόβου, και ξέρετε, μπορείτε να θεραπευτείτε αν έχετε μια φοβία από ένα αντικείμενο, άτομο, χώρο κτλ. Αλλά δεν μπορείτε να θεραπευτείτε από τον φόβο του φόβου. Και αυτό το πράγμα, συμπαρομαρτούσεις και της πρακτικής του αποκλεισμού, μην έχετε καμιά αμφιβολία. Να σας πω κάτι. Εμένα, σήμερα, στη δεκαετία του 2000 και μετά το 2005, με καλούν να μιλήσω, να κάνω κάτι διαλέξεις στις ένοπλες δυνάμεις και απειγορεύθη, παρενέβη ο προκαθήμενος. Σας λέει τίποτα? Λοιπόν, εδώ δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται. Έγινε όχι μόνο από την Εκκλησία και από τους ανθρώπους που στηρίζονται από αυτές τις δομές και τα ψεύδη. Γιατί κοιτάξτε, ο φόβος του φόβου είναι μια δομή εδώ που επιτρέπει μετά την αποδοχή εξουσίας, καταλάβατε, πώς να σας πω, προσεκτική διαβίωση στο τι θα πεις, τι θα φας, με ποιον θα τα βάλεις. Δεν είναι τα πράγματα έτσι. Ξέρω ανθρώπους οι οποίοι μου λένε δεν μπορώ να μην πάω, έχω κοπέλες της Παντριάς και είναι σε μια κομμόπολη ή μια πόλη σαν την Άρτα και αν δεν με δουν θα μου μείνουν στο ρόφι. Καταλαβαίνετε. Αυτά είναι δόδομες. Επομένως, με τον αποκλεισμό, αφού κατάφεραν να επικρατήσουν με βασανιστήρια και πράξεις που κανείς δεν είχε σκεφτεί, λοιπόν, σήμερα συνεχίζουν με αυτά τα πράγματα που περιέγραψα. Αν κανείς σκεφτεί κάτι άλλο, πολύ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε για την απάντηση, κυρία Τζέννη. Η τελευταία και επόμενη, η κυρία επάνω. Λοιπόν, ναι. Είπατε τον όρο παγκοσμιοποίηση. Μ' ακούτε? Ησυχία παρακαλώ, ησυχία. Λέγεται κυρία Τζάνη. Είπατε τον όρο παγκοσμιοποίηση. Ναι. Είπατε τον όρο παγκοσμιοποίηση. Ναι, συνεχίστε το ερώτημά σας. Ότι έχουμε παγκοσμιοποίηση. Παγκοσμιοποίηση σημαίνει ότι τέλος πάντων όλοι είμαστε περίπου ίδιοι. Έχουμε τα ίδια θέματα κτλ. Όχι. Ωραία. Γιατί και εγώ πιστεύω, επειδή έχω ταξιδέψει σε όλο την Κίνα και την Αφρική κτλ., ότι ο κάθε ένας πολιτισμός είναι τελείως διαφορετικός. Εμείς έχουμε άλλο πολιτισμό, η Κίνα έχει άλλο πολιτισμό. Η Αφρική έχει άλλο πολιτισμό, δεν υπάρχει παγκοσμιοποίηση. Αυτός ο όρος πρέπει να καταργηθεί. Υπάρχουν διάφοροι πολιτισμοί. Παγκοσμιοποίηση ίσον άκυρον. Δεν υπάρχει. Τι απάντηση θέλετε? Έχεις απόλυτο δίκιο, μόνο που να σταθμίσεις ότι ευαγγελίστηκαν με την παγκοσμιοποίηση πολλά καλά για την ανθρωπότητα, ακριβώς
για να την καταβυθίσουν στα εντελώς αντίθετα ή αντιθετικώς αντίθετα. Καταλαβαίνεις? Παρακαλώ πολύ, τελευταία ερώτηση ο κύριος. Τελευταία ερώτηση ο κύριος. Είχε σηκώσει το χέρι. Είχατε σηκώσει το χέρι σας, κύριε. Μετά το 17ο αιώνα αναπτύξαν κάποια φιλοσοφικά συστήματα, Ιλουμινάτι, τέκτονες. Αν έχει την καλοσύνη, αν θέλετε να μας πείτε δύο λόγια. Ερώτηση, αν έχει την καλοσύνη. Η ερώτηση ποια είναι? Άσχημα. Λοιπόν, ο επόμενος. Τον επόμενο Ναι, ναι. Μέσα σε όλη αυτή τη μαυρίλα υπήρχαν προσπάθειες όπως του Ιουλιανού, του Θεοδόρου Λασκάρεως, του Β' και τα λοιπά, ανθρώπων, σας είπα, μια αγαπημένη σε μένα μορφή, τον Θεόφιλο Καΐρη, έτσι. Υπάρχουν κι άλλοι, αλλά οι Έλληνες, αυτοί οι κατοτικοί και πόρνες, αυτοί οι οποίοι περιγράφει περίφημα ο Σάθας πήγαν οδηπόροι στη Δύση, αυτοί δημιούργησαν στοές και αναπαρήγαγον τη γνώση, τη διέσωζαν εκεί και μάλιστα με μία πρακτική αρχαία ελληνική, τον τεκτονισμό, ο οποίος ήταν ο θανάσιμος εχθρός της Εκκλησίας, όλων καθολικών, ανατολικών, διαμαρτυρωμένων, με τεράστιες σφαγές. Και αυτό που έχουμε τα Λιμπάν και τζιχαντιστές τώρα, όλοι αυτοί οι τζιχάδ και τα λοιπά, αυτοί είχαν το Opus Dei και εμείς εδώ άλλα πράγματα. Λοιπόν, και συνεχίζουν. Γιατί η ανθρωπότητα δεν πρέπει να μάθει ότι μέχρι να ανακαλυφθεί η τυπογραφία από την καταστροφή, έστω και αυτή τη γνώση που έμεινε, την σώσανε. Την σώσανε οι πρώτες στοές που δημιούργησαν οι Έλληνες, με πρώτη την Αττική εταιρεία που την τσάκισε και τους σφαγίασαν δύο πάπες και μετά, ας πούμε, πολλαπλασιάστηκαν, αλλά δημιούργησαν και τους Ιλουμινάτους, τους πεφωτισμένους, οι οποίοι μπόρεσαν να δώσουν ένα έναυσμα. Λυπάμαι, αλλά σε αυτή τη χώρα η πλαστογράφηση ιδεών, η φαλκίδευση των πραγματικών περιστατικών και το ψεύδος αμιλώνται σε ικανότητα παραπληροφόρησης ή να τον καταστήσουν μόνιμο κάτοικο στη χώρα της αγνίας τον Έλληνα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε.